Γεια σας παιδιά, είμαι ο Βαγγέλης Μινάς και παρακολουθείτε το συγκριτικό κάμερας ανάμεσα στο Mi 8 Lite και το Honor 8H. Ας ξεκινήσουμε. Από τις οθόνες των συσκευών θεωρώ ότι το Honor 8H αποτυπώνει περισσότερη λεπτομέρεια σε σχέση με το Mi 8 Lite. Βέβαια έχουμε δει πάρα πολλές φορές σε συγκριτικά κάμερας να με ξεγελάει προσωπικά το αποτέλεσμα που φαίνεται στις οθόνες των smartphone. Γι' αυτό καλό είναι να βγάλετε τα δικά σας συμπεράσματα και να κρίνετε εσείς ποια από τις δύο συσκευές έχει καλύτερο αποτέλεσμα στο βίντεο. Τα χρώματα επίσης μου φαίνονται πιο έντονα στο Honor 8H, πιο εντυπωσιακά, αλλά σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας πω ότι το αποτέλεσμα είναι πιο φυσικό στο Mi 8 Lite. Το δυναμικό εύρος μου φαίνεται καλύτερο στο Mi 8 Lite. Βέβαια βλέπουμε ότι έστρωσε τώρα και στο Honor 8H. Θεωρώ ότι είναι κοντά οι συσκευές. Ας δοκιμάσουμε λίγο και την σταθεροποίηση εικόνας. Να κάνουμε και ένα τεστ το focus. Πραγματικά νομίζω ότι και οι δύο συσκευές θα πάνε πολύ καλά και στο autofocus, αλλά για άλλη μια φορά θεωρώ ότι το επίπεδο λεπτομεριών στο Honor 8H είναι καλύτερο σε σχέση με το Mi 8 Lite. Αυτά λοιπόν και με το κομμάτι του βίντεο. Ας τσεκάρουμε κάποια δείγματα φωτογραφιών. Σε καλές συνθήκες φωτισμού, αυτό που παρατηρώ είναι ότι οι φωτογραφίες από το Honor 8H έχουν περισσότερη οξύτητα και λεπτομέρειες, πιο έντονα και θερμά χρώματα, τα οποία είναι πιο ωραία στο μάτι, αλλά από την άλλη τα χρώματα στο Mi 8 Lite είναι πιο κοντά στην πραγματικότητα.
στο Portrait Mode η υπεροχή του Mi 8 Lite είναι ξεκάθαρη, κάτι το οποίο ισχύει και για τις λήψεις με την selfie κάμερα. Το Honor 8H προσφέρει δυνατότητα λήψη low motion video 720p στα 480fps, αλλά μόνο αν ανιχνεύσει κάποιο κινούμενο αντικείμενο και έτσι δεν μπορούμε να καθορίσουμε εμείς την διάρκεια, οπότε δεν είναι και τόσο λειτουργικό, πέρα βέβαια από την κακή ποιότητα εικόνας. Ας δοκιμάσουμε τις συσκευές μας και στις συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Από τις οθόνες των συσκευών διακρίνω ότι το Honor 8H έχει αρκετά περισσότερο θόρυβο. Η ποιότητα του βίντεο στο Mi 8 Lite μου φαίνεται πολύ καλύτερη, αλλά όπως είπαμε, από τις οθόνες των συσκευών δεν είναι σωστό να κρίνω. Είναι δική σας δουλειά να το κάνετε αυτό. Πάμε να τεστάρουμε λίγο το autofocus. Μου φαίνεται αρκετά γρήγορο και στις δύο συσκευές. Το δυναμικό εύρος είναι περίπου στα ίδια επίπεδα. Θεωρώ ίσως λίγο καλύτερα στο Honor 8H. Αυτά λοιπόν με την κύρια κάμερα. Ας τεστάρουμε και την selfie. Τώρα όσον αφορά τη selfie, παιδιά, δεν μπορώ να διακρίνω ιδιαίτερες διαφορές. Βλέπω ότι υπάρχει αρκετός θόρυβος και στις δύο συσκευές. Είναι και πολύ κακές συνθήκες, όπως μπορείτε να δείτε. Σε αυτό το σημείο βλέπω ξεκάθαρα ότι το Mi 8 Lite κάνει καλύτερη δουλειά και με το white balance και νομίζω έχει περισσότερη λεπτομέρεια και ίσως λιγότερο θόρυβο. Αυτά και με την selfie κάμερα. Ας δούμε και κάποια δείγματα φωτογραφιών. Σε χαμηλές συνθήκες φωτισμού, η υπεροχή του Mi 8 Lite στις περισσότερες λήψεις είναι ξεκάθαρη, καθώς οι φωτογραφίες έχουν περισσότερη λεπτομέρεια, λιγότερο θόρυβο και αρκετά καλύτερο white balance. Κλείνοντας, θα ήθελα να σας πω κάτι που επαναλαμβάνω συχνά στα βίντεο μου. Ποτέ δεν πρέπει να κρίνουμε τις φωτογραφίες από τις οθόνες των συσκευών, καθώς πολύ εύκολα μπορούν να μας ξεγελάσουν. Επίσης, το λάθος που κάνουν πολλοί χρήστες και ιδιαίτερα κάτοχοι συσκευών της Xiaomi είναι να κρίνουν μια συσκευή χωρίς να έχουν κάποια άλλη δίπλα τους στο σημείο αναφοράς, απλά υποθέτοντας ότι η προηγούμενη συσκευή τους ή μια άλλη που δοκίμασαν σε παρόμοιες συνθήκες θα έβγαζε καλύτερες φωτογραφίες και θα έχει λιγότερο θόρυβο. Ποτέ, και το παραλαμβάνω ξανά, ποτέ οι συνθήκες φωτισμού δεν είναι ίδιες και ακόμη και η διαφορά στη γωνία λήψης
μπορεί να επηρεάσει το αποτέλεσμα ιδιαίτερα σε κοντινά πλάνα. Link για να κατεβάσετε τα δείγματα φωτογραφιών, καθώς και για να αγοράσετε αυτές τις συσκευές όσοι θέλετε να στηρίξετε τη δουλειά μου, θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Αυτό ήταν λοιπόν το συγκριτικό κάμερας ανάμεσα στο Mi 8 Lite και το Honor 8H. Ποια είναι η γνώμη σας για τις φωτογραφικές επιδόσεις των δύο συσκευών? Αφήστε ένα σχόλιο με την άποψή σας και φυσικά αν σας άρεσε το βίντεο μου, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και κλικ στο καμπανάκι των ειδοποιήσεων για να μην χάνετε ποτέ τα νέα μου βίντεο.